Πάμε τώρα στη δεύτερη ενότητα του δελτίου μας, κυρίες και κύριοι. Να καλησπερίσουμε αμέσως τον επικεφαλής της παράταξης. Μαζί πάμε μπροστά, τον κύριο Γιώργο Ραπτόπουλο. Κύριε Ραπτόπουλο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Μαζί μας ο συνάδελφος Σταύρος Παπαδόπουλος για ένα θέμα το οποίο βεβαίως από την ΔΕΙΑ, στην οποία πρέπει να πούμε πως συμμετέχετε στο διοικητικό της όργανο ως εκπρόσωπος της αντιπολίτευσης, κύριε Ραπτόπουλε, ζητήσατε πριν από λίγες ημέρες κάποια στοιχεία. Ζητήσατε για να ασκήσετε και τον έλεγχο της διοίκησης όσο οφείλετε, ζητήσατε κάποια στοιχεία από τον πρόεδρο της ΔΕΙΑ, τα οποία όμως, όπως έχω τις πληροφορίες μου, αρνήθηκε ο κύριος Ουζουνίδης να σας τα παραδώσει. Η ιστορία ξεκινάει, κύριε Αποστολίδη, ότι με αίτησή μου ζήτησα κάποια στοιχεία από την διοίκηση της ΔΕΙΑ, διότι είμαι μέλος της ΔΕΙΑ, και βέβαια ενώ η διαβεβαίωση ήταν ότι συλλέγονται τα στοιχεία και μάλιστα το βράδυ της Δευτέρας στο Δημοτικό Συμβούλιο, εχθές στο χώρο εργασίας του γιατρίου μου. Τι ζητήσατε ακριβώς, τι στοιχεία ζητήσατε, κύριε Ραπτόπουλε? Ζητήσα για κάποια θέματα που αφορούν συνδέσεις εκτός σχεδίου πόλης στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης. Τι συγκεκριμένα, τι? Πόσοι έχουν συνδεθεί? Ακριβώς, πόσοι έχουν συνδεθεί εκτός σχεδίου. Εκτός σχεδίου, για να δούμε τελικά τι γίνει με την ίδρυψη, πώς πάνε το νερό, αν φτάνει, αν δεν φτάνει, πώς γίνονται αυτές οι συνδέσεις. Και εν πάση περιπτώσει η απάντηση την οποία πήρα είναι ότι δεν μπορούμε να σας τα δώσουμε, γιατί αντίκειται στο νόμο 2472 περί προσωπικών δεδομένων. Όπως καταλαβαίνετε, ναι, ότι τα όταν είσαι... Αυτά, κύριε Ραπτόπουλε, τα ζητήσετε εσείς γιατί έχετε κάποιες υπόνοιες, έχετε κάποιες πληροφορίες ότι κάτι δεν συμβαίνει σωστά, ότι δεν τηρείται η νομιμότητα? Τι ακριβώς? Σε κάθε περίπτωση, κύριε Αποστολίδη, όταν ζητάς κάποια στοιχεία, τα ζητάς για να δεις και για να κλείσεις και στόματα. Γιατί πιθανόν να ακούγονται πολλά δεξιά και αριστερά, είσαι όμως υποχρεωμένος να ζητήσεις κάποια στοιχεία για να έχεις στοιχεία στα χέρια σου, για να μπορείς αύριο μεθαύριο να αντικρούσεις τις όποιες υπόνοιες υπάρχουν, και δεν πρέπει να αφήνεται κάτι για να ερωτήσει. Μπορεί να μας πει τι ακούγεται, ποιες είναι οι υπόνοιες? Σας είπα ότι ζήτησα τον αριθμό. Γιατί ακούγεται, ποιες είναι οι υπόλοιπες? Τι είναι αυτό που σας κάνει να ζητάτε τα στοιχεία, δηλαδή? Ζητάω τον αριθμό των συνδέσεων που είναι εκτός σχεδίου πόλης. Πώς γίνονται αυτές οι συνδέσεις και σε κάθε περίπτωση αν τηρούνται όλα με βάση το επιχειρησιακό πρόγραμμα της επιχείρησης. Έχετε εκτίμηση ότι δεν τηρούνται οι προϋποθέσεις? Έχετε την εκτίμηση ότι, ή τις πληροφορίες ότι συνδέονται παράνομα καταναλωτές με το δίκτυο της ΔΕΙΑ, χωρίς να καταβάλλονται και τα τέλη τα οποία απαιτούνται? Κύριε Αποστολίδη, πριν δύο διοικητικά συμβούλια ήρθε θέμα στο ΔΣ της ΔΕΙΑ για διαγραφή κάποιων χρεών. Και εκεί η αίτηση ήταν ότι σε χωράφι υπήρχε ρολόι. Δηλαδή, δύο λεπτά τώρα, πότιζε το χωράφι του αγρότης υπήρχε με πόσιμο ρολόι, νερό? Υπήρχε ρολόι το οποίο ήταν σε αγροτεμάκι, σε χωράφι. Ναι, αν πλήρωνε ο διοκτήτης, Συγγνώμη. Όχι, και μάλιστα οι κληρονόμοι... Να το χωράφι του με πόσιμο νερό, δεν είναι και ότι... Οι κληρονόμοι είπαν ότι δεν γνώριζαν την ύπαρξη αυτού του ρολογιού και, όπως καταλαβαίνετε, θέλαν να μην πληρώσουν και αυτό το ποσό. Υπήρχε κάποιο σπίτι μέσα εκεί στο χωράφι? Προφανώς όχι. Χωράφι. Και εγώ λέω, είναι δυνατόν να κινούμαστε με τέτοιες λογικές? Δηλαδή, δεν θα πρέπει να δούμε πώς θα διαχειριστούμε το νερό? Και γι' αυτό και προς τον λόγο, από εκεί ορμόμενος, βάζω το ζήτημα των συνδέσεων που έχουν γίνει εκτός σχεδίου. Τι γίνεται? Γιατί, κακά τα ψέματα, το νερό είναι πολύτιμο. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι τα χρόνια που έχονται θα είναι υπερπολίτιμο, και να δούμε τελικά πώς διαχειρίζεται αυτό το νερό. Απλά πράγματα, δεν θέλω να πω ότι υπάρχουν ατασταλείς, αλλά βλέπω μπροστά μου κάποια στοιχεία τα οποία με εκπλήσουν, και από εκεί ξεκινάς ορμόμενος και προσπαθείς να δώσεις μια λύση, να δεις τι γίνεται. Και κάποια στιγμή βρίσκω μπροστά μου τείχο ότι δεν μπορούν να δοθούν τα στοιχεία γιατί είναι ο νόμος προσωπικών δεδομένων. Τώρα, να σας πω ότι σήμερα το πρωί μίλησα με τον κύριο Ουζουνίδη, τον πρόεδρο της ΔΕΙΑ, ο οποίος μας εξήγησε πως αυτά τα πράγματα, ναι, μεν έχουν όλη την καλή διάθεση να σας τα παραδώσουν, παρά το γεγονός ότι ο νομικός σύμβουλος της ΔΕΙΑ εισηγήθηκε πως αυτό που σας είπαν, ότι εμπίπτει στον νόμο περί προσωπικών δεδομένων, συνεπώς
δεν υποχρεούνται να σας τα παραδώσουν, κύριε Ραπτόπουλε. Παρά όλα αυτά υπάρχει διάθεση από τον πρόεδρο της ΔΕΙΑ, τον κύριο Ζουνίδη, τα στοιχεία αυτά να σας παραδοθούν, αρκεί να ζητήσετε πιο συγκεκριμένα στοιχεία, με δεδομένο το γεγονός ότι υπάρχει, όπως μου εξήγησε ο κύριος Ζουνίδης, ένας και μόνον υπάλληλος ο οποίος κάνει αυτή τη δουλειά, που σημαίνει πως πρέπει να επιβαρυνθεί με όλο αυτό το βάρος της εργασίας, που σημαίνει πως πρέπει να χάσει δύο μεροκάματα ουσιαστικά περίπου για να ανταποκριθεί σε αυτό που τους ζητάτε. Τους ζητάτε, αν δεν απατώμε, στοιχεία για όλο το 2009 και για όλο το 2010. Αν μπορεί, λέει ο κύριος Ραπτόπουλος, να το συγκεκριμενοποιήσει ακόμα περισσότερο, ευχαρίστως να του παραδώσουμε τα στοιχεία, μας είπε ο κύριος Ζουνίδης. Κλήθηκε, πρέπει να σας πω, στην συζήτηση αυτή που είχαμε προγραμματίσει να κάνουμε σήμερα το βράδυ στη Δέλτα Τηλεόραση, αλλά επέλεξε ο κύριος Ζουνίδης να μεταφέρω απλώς εγώ την άποψή του και να μην παραβρεθεί ο ίδιος. Εγώ, κύριε Αποστολίδη, είμαι σαφέστατος. Ζητάω τις συνδέσεις που έχουν γίνει εκτός σχεδίου. Το 9 και τίποτα, το 10. Το 9 και το 10. Τίποτα παραπάνω, τίποτα παρακάτω. Δεν θα το συγκεκριμενοποιήσω. Έχετε κάποιο λόγο προφανώς και προφανώς. Και δεν θέλω να μπω στη λογική ότι από την καλή πίστη και μου κάνω χάρη μου τα στοιχεία, είμαι μέρος του ΔΣ και για να λειτουργήσεις και για να έχεις μια πολιτική θέση πρέπει να έχεις αντιλαμβανόμαστε όλοι αυτό. Επομένως, έχω την εκτίμηση και την άποψη ότι δεν ενδίκεται περί νόμου περί προσωπικών δεδομένων. Αυτή είναι η άποψή μου. Καλά, εντάξει, αυτή είναι, νομικό θέμα. Αυτή είναι η τοποθέτηση και του νομικού συμβουλίου. Αν νομίζετε, κύριε Παπαδόπουλε, ότι τα στοιχεία που αφορούν τις δημοτικές επιχειρήσεις, που είναι περιουσιακό στοιχείο των δημοτών, ότι είναι περιουσιακά προσωπικά δεδομένα, νομίζω ότι αρχίζουμε και λέμε ότι έχουμε εξαγάγει τόσο πολύ δημοκρατία στην Ευρώπη, και τελικά δεν έμεινε για εμάς δημοκρατία. Θέλετε ονοματεπώνυμα, κύριε Ραπτόπουλε? Ονοματεπώνυμα, Σταύρος Παπαδόπουλος, ή σας αρκούν διευθύνσεις ή μόνο τα αρχικά? Και εδώ που λέω, όταν λέω. Σας ενδιαφέρουν κάποια πρόσωπα προφανώς. Αυτό φαίνεται. Σας ενδιαφέρουν κάποια πρόσωπα που έχουν συνδεθεί? Όλοι με ενδιαφέρουν. Καλά, Σταύρο, δεν θέλουμε να αμφισβητήσουμε την επιστημοσύνη του νομικού συμβούλου της ΔΕΙΑ. Δεν τον ξέρω τον άνθρωπο και ποιος είναι. Πάντως, πρέπει να πούμε ότι υπάρχει διαφορετική εκτίμηση και από άλλο νομικό, στον οποίο απευθυνθήκαμε και μας είπε πως δεν εμπίπτει στην κατηγορία των προσωπικών δεδομένων αυτό που ζητάει ο κ. Ραπτόπουλος και οφείλουν να τα παραδώσουν. Δεν είναι όμως εκεί το θέμα. Υπάρχει πολιτική απόφαση, αυτό που σας μετέφερα προηγουμένως διαστόματος, ύστερα από τη συζήτηση που είχαμε με τον κύριο Ζουνίδη, ο οποίος ευχαρίστως να σας παραδώσει αυτά τα στοιχεία, κύριε Ραπτόπουλο, αρκεί, όπως μου είπε, να γίνετε λίγο πιο συγκεκριμένος για να μην επιβαρυνθούν οι υπάλληλοι με και αποστολή, διαδικασία. Θέλω να πιστεύω ότι όταν είσαι μέλος μιας διοίκησης, πρέπει να ασκείς το έργο σου με όσο το δυνατό περισσότερη ενημέρωση. Δεν νομίζω ότι είναι πρόβλημα για έναν υπάλληλο της ΔΕΙΑ να ασχοληθεί με αυτά τα ζητήματα τα οποία ζητάει ένα μέλος της διοίκησης. Δεν νομίζω ότι είναι μεγάλη επιβάρυνση. Λοιπόν, υπάρχουν όμως και άλλα ζητήματα τα οποία, κύριε Ραπτόπουλε, αφορούν και τον τρόπο με τον οποίο η Δημοτική Αρχή λειτουργεί με βάση την διάβγεια, τη διαφάνεια, αυτά τα οποία επαγγελόταν ο κύριος Λαμπάκης και προεκλογικά. Ωστόσο, ακόμη και αυτά εσείς σήμερα τα αμφισβητείτε, αν δεν απατώμε. Υπάρχουν θέματα δηλαδή τα οποία καταδεικνύουν ότι υπάρχουν διαφορετικές τοποθετήσεις κατά τη δική σας εκτίμηση σε σύγκριση με αυτά που προεκλογικά έλεγε ο κ. Λαμπάκης. Δεν θέλω να ρίξω μουφή, αλλά έχω την αίσθηση ότι δεν υπάρχει ένας συγχρονισμός. Υπάρχουν, δηλαδή, σήμερα μπήκα μέσα στο διάβγεια και βλέπω κάποια στοιχεία τα οποία δεν συνάδουν με αυτό που λέμε γυάλινο δημαρχείο. Τι σε κάθε περίπτωση δεν θέλω να πω ότι υπάρχει ευθύνη ούτε να καταγγείλω. Θα έρθω σε επικοινωνία με τον Δήμαρχο να μου δώσει διευκρινήσεις και νομίζω ότι το θέμα θα, αν δεν δοθούν, τότε θα. Για ποιο περιστατικό, κύριε Ραπτόπουλε? Για ποιο περιστατικό? Για κάποιους διαγωνισμούς. Δεν θέλετε να επισέλθετε πιο συγκεκριμένα? Όχι, τώρα. Όχι, γιατί πιστεύω ότι δεν έχω στοιχεία για να πω ότι να ρίξω πολιτικές ευθύνες. Θέλω να δω μήπως υπάρχει κολλησιεργία και γραφειοκρατία των υπηρεσιών. Και δεν θέλω να δώσω μια έκθεση σε αυτή τη στιγμή. Δεν αναρτώνται όλοι οι διαγωνισμοί ή οι δαπάνες γενικότερα του Δήμου, γιατί ο Καλλικράτης αυτό λέει, ότι ακόμα και ένα ευρώ δαπάνη να κάνει ο Δήμος,
πρέπει να αναρτάται στη διάβγεια. Λέω όμως μήπως υπήρξε γραφειοκρατική υστέρηση και γι' αυτό θα ήθελα τη διευκρίνηση εκ μέρους. Και θα επανέλθετε αργότερα, εννοείται. Βεβαίως. Μάλιστα. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τώρα τα δεδομένα που αφορούν το επιχειρησιακό πρόγραμμα του Δήμου της Αλεξανδρούπολης και το στρατηγικό σχεδιασμό για τα επόμενα χρόνια, κύριε Ραπτόπουλε, στο προχθεσινό Δημοτικό Συμβούλιο αρνηθήκατε να ψηφίσετε αυτό το σχέδιο το οποίο έφερε ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Λαμπάκης, γιατί είπατε χαρακτηριστικά πως δεν είναι ρεαλιστικό. Όχι μόνο αυτό. Οι παρατηρήσεις που έχουμε να κάνουμε είναι ότι όλοι οι έχοντες αξιώματα στη Δημοτική Αρχή, από τον Δήμαρχο μέχρι τους Αντιδημάρχους και τους Προέδρους Δημοτικών Επιχειρήσεων, λέγανε ότι είναι το πρόγραμμά μας, είναι το όραμά μας για την πόλη και είναι οι προεκλογικές δεσμεύσεις. Όταν μπαίνει σε μια συζήτηση, δεν νομίζω ότι υπάρχει χώρος για την αντιπολίτευση, είτε είναι Μίζο είτε την Έλασον, να συμφωνήσει και να είναι θετικό σε συμμετέχει τέτοια προοπτική. Εκείνο το οποίο εμείς λέμε. Δεν θεωρείται λογικό, κύριε Ραπτόπουλε, η Δημοτική Αρχή, η παρούσα Δημοτική Αρχή, να προσπαθήσει να εφαρμόσει αυτό που υποσχέθηκε στους δημότες? Δεν το θεωρείτε αυτονόητο αυτό? Είναι τι θα άλλο εφαρμόσει, αυτό και είναι άλλο θα εφαρμόσει ο Λαμπάκης, θα εφαρμόσει το δικό σας το πρόγραμμα? Όχι, όχι, όχι. Το δικό του θα εφαρμόσει. Είναι άλλο αυτό και άλλο να μιλάει για στρατηγικό σχέδιο του Δήμου, το οποίο ξεπερνάει τα χρονικά, αν θέλετε, όρια μιας θητείας, μιας δημοτικής αρχής. Ο σχεδιασμός και πρέπει να είναι και αυτή, όταν μιλάει για στρατηγικό σχεδιασμό, δεν μπορείς να μιλάς για 2 και 3 χρόνια. Ο στρατηγικός σχεδιασμός περιλαμβάνει πώς βλέπεις την πόλη σε βάθος χρόνου. Και εκεί νομίζω ότι θα πρέπει με καλή πρόθεση όλοι μας να καταθέσουμε τις προτάσεις μας, πώς βλέπουμε την Αλεξανδρούπολη του μέλλοντος, το αύριο. Για μας, για τα παιδιά μας, για όλους μας. Θεωρείτε πως δεν υπήρξε χρόνος για κάτι τέτοιο? Τι πράγμα? Θεωρείτε πως δεν υπήρξε χρόνος προκειμένου να δεν υπήρξε, κύριε... όλοι κατάλληλα και να συντονιστείτε, κύριε Ραπτόπουλε? Κύριε Σταυρίδη, πήραμε τα θέματα Παρασκευή. Αποστολή δείστε παρακαλώ, αποστολή... θα το προτιμούσα. Ναι. Συγγνώμη. Την Παρασκευή ήρθαν τα θέματα και Δευτέρα το πρωί υπήρχε στο γραμματοκιβώτιο του ιατρείου μου και ένας φάκελος με επισυλλεπτόμενα έργα τα οποία προτείνονται από τη Δημοτική Αρχή. Δεν θεωρώ και δεν πιστεύω ότι πρέπει να μπούμε σε μια τέτοια λογική και σε μια τέτοια συζήτηση. Θα πρέπει να συζητήσουμε με όλους για όλα. Το πώς πρέπει να δούμε αυτή την πόλη. Υπάρχουν φορείς οι οποίοι πρέπει να έρθουν να πούνε τις απόψεις τους και μετά να δούμε τι γίνεται. Γιατί στρατηγικά σχέδια τα οποία έχουν γίνει μέσα σε γραφεία είναι γεμάτα όλα τα δημαρχιακά γραφεία και όλα οι παλιές νομαρχίες από τέτοια στρατηγικά σχέδια τα οποία είτε έμειναν ανενεργοί ούτε καν προχώρησαν και κάναμε μόνο στρατηγικά σχέδια, μόνο για να κάνουμε. Δεν είναι αυτός ο στόχος μας, δεν θέλουμε να μπούμε στη λογική, σε μια στήρα και μια, αν θέλετε, άχρωμη ανάγνωση 1-2-3-4-5. Δεν είναι αυτή η λογική μας. Μια δημόσια διαβούλευση. Βεβαίως, μια δημόσια και κάτι άλλο που έχω να πω είναι ότι το Υπουργείο, και να κινηθούμε και απέναντι στη λογική του Υπουργείου και του ίδιου του Καλλικράτη. Ο Καλλικράτης βάζει 4 άξονες. Όμως θα πρέπει να δούμε ότι είναι άλλες οι προτεραιότητες και ανάπτυξη μιας πόλης τουριστικής, ενός Δήμου, άλλη η ανάπτυξη ενός Δήμου που είναι στα σύνορα ή στην Ήπειρο ή στο Βόρειο Εύρο. Και άλλο για την Αλεξανδρούπολη που έχει κάποια άλλα στοιχεία. Δεν μπορείς λοιπόν να μπαίνεις σε μια στήρα λογική 4 αξών, αυτή είναι και εκεί θα κινηθείς. Αν θέλουμε πραγματικά να ξεπεράσουμε τα όποια γραφειοκρατικά διλήμματα και ζητήματα βάζει ο ίδιος ο Καλλικράτης, μπορούμε να αντεπαρέλθουμε με μια πολιτική πρόταση η οποία θα συμπεριλαμβάνει μια δημόσια διαβούλευση όλων των εμπλεκομένων φορέων και να κάνουμε πραγματικά ένα σχέδιο που να είναι και ρεαλιστικό και πραγματοποιήσιμο και να αφορά όλους τους πολίτες του Δήμου της Αλεξανδρούπολης. Κύριε Ραπτόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, πάμε σε ένα διάλειμμα διαφημιστικό και θα επιστρέψουμε αμέσως μετά με την τρίτη ενότητα του δελτίου μας.